Το Πανδραμαϊκό, όταν έμεινε μόνο στο Μουρατίδης στην παλιά του Πολυχρονίδη, η άμυνα του Πας Γιάννη αδράνησε, αλλά το σούτα το κοντινό από τον νούμερο 21 το Μουρατίδη, η μπάλα έφυγε out. Μια μεγάλη στιγμή λοιπόν για την ομάδα του Πανδραμαϊκού που έχασε καλή ευκαιρία στο 13ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Να λοιπόν, παραλίγο να γίνει η ζημιά στον Πας Γιάννηνα. Σούτα από τον Καούνο, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Ολιβέιρα άλλαξε την μπάλα με τον Μιχαλόπουλο. Ολιβέιρα, ένα καλό σούτ, την μπάλα φεύγει out. Καλό λοιπόν σούτ από τον Βραζιλιάνο τον Ολιβέιρα, με πολύ φάλτσο η μπάλα έφυγε out. Μελαναρκίτης, Ολιβέιρα, πάλι Ολιβέιρα, Ολιβέιρα σε κάτω του Πανδραμαϊκού, το σούτ, η κόντρα, η μπάλα είναι κόρνερ. Τάτσις, Ολιβέιρα και πάλι Τάτσις, Ολιβέιρα, να υπάρχει το Πας Γιάννη επιμένω, ο Καούνος, το σούτ, η μπάλα αποκλούει τελευταία στιγμή από τον τερματοφύλακα, μια μεγάλη στιγμή για τον Πας Γιάννηνα. Ντάσιος για τον Καούνο, Καούνος άμεσα από τον αντιπάλους του, το σούτ, υποποίηση, η μπάλα είναι out. Ο Πας επιμένει, να ο Κάκος, δεξιά, καλή μεταβίβαση στον Μπελά, Μπελά στα κάνει το Πανδραμαϊκό από τα δεξιά. Πέναλτι ζητά ο Πας Γιάννηνα, παίζεται λέει ο διαιτητής. Ο διαιτητής πραγματικά δείχνει μια πρόθεση επάνω στο Πας Γιάννηνα. Τώρα αυτό μπορούσε να δοθεί πέναλτι. Ολιβέιρα, να ο Ολιβέιρα στα καρέα, ανατρέπεται ο Βραζιλιάνος. Παίζεται λέει ο Σταθόπουλος, ο διαιτητής του αγώνα. Μπελά, ανατρέπεται με φάουλ από τον Σαμαρά. Είναι καιρός για κίτρινη κάρτα. Ο παίκτης αυτός σε μισό λεπτό έκανε δύο φάουλ έτσι παρατραβηγμένα. Κίτρινη κάρτα και στον Μπελά για διαμαρτυρία. Τα νεύρα είναι τεταμένα. Χρειάζεται όμως προσοχή. Ο Μπελά εκτελεί το φάουλ. Κεφαλαία από τον Άντζα. Μπιλιλής για τον Κάκο, ο Κάκος και μεγάλη ευκαιρία για τον Πας Γιάννηνα. Ντάσιος, Ολιβέιρα από τα αριστερά, κάνει την κίνηση Ολιβέιρα, η σέντρα και το 1-0 για τον Πας Γιάννηνα με τον Μπελά. Ολιβέιρα από τα αριστερά, η μπάλα στον Μπελά, πλασέο βορειοπυρό της Άσος και το 1-0 στο 35ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Πας Γιάννηνα ανοίγει το σκορ προκαλώντας θύελλα πανηγυρισμών από τους φιλάθλους του. Αλεξίου, Πατέλης, προσοχή. Βγαίνει ο Γεωργίου και μπλοκάρει την μπάλα. Από λάθος αμυντικό ήταν αυτό. Από λάθος αμυντικό.